Γεια σου Τάκη. Σε βλέπω χαρούμενο. Είμαι ενθουσιασμένος. Θυμάσαι για την εταιρεία που γράφτηκα πριν 6 μήνες? Αυτό το μήνα έγραψα 10 νέους συνεργάτες. Wow. Τώρα θα πρέπει να βγάζεις αρκετά λεφτά. Εντάξει, καλά είναι, αλλά, για να πω την αλήθεια, δεν έχω τον τζίρο ακόμα, για να πληρωθώ καλά. Τάκη, και εγώ χρόνια ασχολούμαι με επιχείρηση από το σπίτι. Αν και το ίντερνετ με βοήθησε πολύ, ήθελα να βρω τρόπο να βγάζω χρήματα ακόμα και όταν οι συνεργάτες μου έκαναν και άλλες εταιρείες. Μα καλά, πώς γίνεται αυτό? Εγώ ξέρω ότι, αν φέρω πολύ κόσμο θα κερδίζω το εισόδημα που ονειρεύομαι. Με το ίντερνετ, το έχω αυτοματοποιήσει κιόλας. Είναι πολύ καλό να έχεις ανάπτυξη στο δίκτυο σου. Αλλά, πώς θα σου φαινόταν να πληρώνεσαι εσύ και το δίκτυό σου, ενώ αναπτύσσετε την ομάδα σας? Επίσης, δεν θα ήταν υπέροχο να βγάζετε χρήματα από τον κόπο των προηγούμενων μηνών? Αυτό λέγεται αυτοματοποίηση εισοδήματος. Αυτοματοποίηση εισοδήματος. Αυτό πρώτη φορά το ακούω. Θυμάσαι πώς ήταν την πρώτη φορά που άκουσες για το δικτυακό μάρκετινγκ? Όταν έμαθες για το πώς αλλάζει την ζωή το παθητικό εισόδημα. Αυτό είναι η εξέλιξή του. Για να στο πω απλά, βρήκα μία μέθοδο που και αυτοματοποιείς την δουλειά σου στο δίκτυο και αυτοματοποιείς το εισόδημά σου, ακόμα και αν κάνεις ένα πολύ μικρό ή καθόλου δίκτυο. Δεν το καταλαβαίνω. Πώς γίνεται? Τάκη, ξέρεις πώς πάνε αυτά? Έχουμε έτοιμες παρουσιάσεις στο ίντερνετ, βίντεο και webinar. Μπορείς να δεις την πρώτη παρουσίαση με το να συμπληρώσεις την φόρμα, στα δεξιά.